Και επιτέλους ήρθε η στιγμή να ξεκινήσουμε το Κατσουνάδες Tour και στη Λισαβόνα. Πρώτο πρωινό, ξύπνημα μετά από ένα υπέροχο πρωινό στο ξενοδοχείο. Γέμισα ενέργεια και πάω να εξερευνήσω κάθε γωνιά. Ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά να πάμε προς πιάτσα Κομμέρτσιο. Κομμέρτσιο, όπως λέγεται. Και πάμε την πρώτη κατσουνάδα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Είναι το Κατσουνάδες Tour από τη Λισαβόνα. Ανηφόρες θα ανεβώ, θα δώσω σκληρό αγώνα. Και σας θέλω μαζί μου. Καλοκαίρι. Μας περιμένουν οι χαρές της θάλασσας, της καθαρής θάλασσας. Γι' αυτό προσέξτε, όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές. Για να μπορούμε να χαιρόμαστε όλοι μας την καθαρή θάλασσα και αυτό το καλοκαίρι. Όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές. Πιάτσα Ντε Κομμέρσιο, η πιο μεγάλη και ίσως η πιο όμορφη πλατεία εδώ της Λισαβόνας. Η έκτασή της, από ό,τι διάβασα, είναι έως 5 γήπεδα ποδοσφαίρου. Χρησιμοποιείται για εκδηλώσεις, μπορείτε να καταλάβετε το λόγο. Αυτή η όμορφη πλατεία χτίστηκε πάνω στα ερείπια του Βασιλικού Παλατιού μετά από το σεισμό που έγινε το 1955 και βρίσκεται μπροστά από τον ποταμό Τάγο. Άμα έχεις κάμεραμάν που τα σπάει ρε παιδάκι μου με αντανακλαστικά. Ατσίδας, νυχτερίδας, τι αντανακλαστικά έχεις? Ναι, θέλω να πω κατσουνάδα, αλλά δεν τη θυμάμαι. Πρώτη φορά συμβαίνει. Περίμενε, τώρα τουλάχιστον δεν γύρισα σελίδα. Και πού την είναι? Λοιπόν, θα τη διαβάσω. Πάνω στα ερείπια χτίσανε την πιο όμορφη πλατεία. Στη Λισαβόνα εδώ θα βρεις τα πιο όμορφα σημεία. Και έχω κι άλλη. Του Λευτέρη μας την κατσουνάδα. Λευτέρη, η σειρά σου. Αυτή είναι η πιάτσα Ντε Κομμέρσιο, που όποιος τη δει θαυμάζει. Κι όσο τα χρόνια κι αν περνούν, πράμα δεν την τρομάζει. Ούτε σεισμοί, ούτε κόσμος, κανείς, τίποτα. Κλείσαμε. Ακριβώς πίσω μου βλέπετε εδώ την αψίδα, όπου είναι μία από τις ψηλότερες αψίδες στην Ευρώπη. Χτίστηκε σε 100 χρόνια, ακριβώς την ίδια περίοδο που χτίσανε και την πλατεία μετά το μεγάλο σεισμό. Τι άλλο να σας πω, παιδιά? Και σήμερα είναι ένα πανέμορφο σημείο για φωτογραφίες. Τότε ήταν ένα μνημείο αναγέννησης μετά το σεισμό. Σήμερα είναι ένα πέρασμα για βόλτα, για ψώνια και για καφέ. Τότε ήταν ένα μήνυμα ισχύος του κράτους, σήμερα ένα φόντο για όμορφες φωτογραφίες και σημείο ραντεβού. Τα γάλματα της αψίδας συμβολίζουν τη δόξα και την αναγέννηση.
βάση από σφολιάτα. Γέμισε από κρέμα. Όσοι έμεινε γιατί είναι φρεσκότατο. Παστέις δεν μπελέν ποτέ, δεν τρως μονάχα ένα. Για η μισή κρέμα έχει μείνει στο σακουλάκι γιατί είναι ολόφρεσκο. Για να δούμε. Αυτό πουγάτσα είναι. Κρέμα πουγάτσας. Και πίσω μου βλέπετε τον ανελκυστήρα της Λισαβόνας. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on stage. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Σύμφωνα με το βιβλίο Guinness, εδώ πίσω μου βλέπετε ένα από τα παλαιότερα βιβλιοπωλεία του κόσμου. Για να δούμε μέσα τι λέει. Κάπου εδώ θέλω να σας διαβάσω την κατσουνάδα του φίλου μας του Νίκου, από την Αρτέμιδα, που μας έστειλε: «Φίλε, στη Λισαβόνα όταν πας, χωρίς πολλές κοτούρες, δείξε τους, φίλε Μάρκο μου, πως φτιάχνονται οι κατσούνες». Και συνεχίζω εδώ το κατσουνάδες tour στη Λισαβόνα, παιδιά. Ακολουθήστε με σε όλα τα social media, μη Σμυρνάκης θα με βρείτε. Γιατί έχουμε και άλλα ταξίδια, και άλλα και πολλά ακόμα. Όλοι μαζί παρέα θα τα κάνουμε. Θα σας δείχνω κάθε πλάνο, θα μου γράφετε κάθε κατσουνάδα και όλα αυτά θα παντρεύονται στο Κατσουνάδες Tour. Πολύ ζέστη εδώ στην Πορτογαλία. Επίσης δεν γινόταν να πεις σας δέξω το πορτοκαλί μου μπλουζάκι. Το έβαλα στην Πορτογαλία. Πορτογαλία, πορτοκαλί. Ταιριάζουν. Και λουράκια σου πει. Καταφέραμε και μπήκαμε στο τραμ 28, δεν έχει πολλή κίνηση, μάλλον ήμασταν τυχεροί. Περνάει από τις πιο παλιές περιοχές εδώ της Λισαβόνας, αξίζει να μπείτε και να κάνετε έτσι μία βόλτα. Και έχω και κατσουνάδα. Βασικά έχω πολλές κατσουνάδες, αλλά θα πω της Χριστίνας. Χωρά ή δεν χωρά? Τώρα θα ισορροπήσει. Του τραμ 28 η διαδρομή άφωνο θα σ' αφήσει. Χριστίνα, γιατί να ισορροπήσει? Κρέμεται σε μια κλωστή.
Και κάπου εδώ έχουμε φτάσει στην αφετηρία ή στον τελικό σταθμό του τραμ 28. Είναι πανέμορφα, αξίζει να μπείτε στο τραμ μόνο αν δεν έχει πάρα πολύ κόσμο, γιατί είναι μικρούλι, έχει ελάχιστες θέσεις. Εμείς ήμασταν τυχεροί, μπήκαμε και το ευχαριστηθήκαμε. Όλη αυτή η ουρά είναι για το τραμ 28, παιδιά. Εγώ η πρόταση που έχω να σας κάνω είναι να το πάρετε από έναν ενδιάμεσο σταθμό, γιατί εγώ κάπως έτσι το έκανα και δεν είχε πάρα πολύ κόσμο μέσα στο τραμ. Ο καιρός έχει αρχίσει να κρυώνει, αλλά έχω προνοήσει. Στο μαγικό μου σάκο, αν σας τον έδειξα σωστά, έχω ζακέτα, φλις, κατσουνοζακέτα φλις και ένα μπουφανάκι αντιανεμικό, οπότε είμαι παντός καιρού. Και εγώ και οι καμερές μου. Και όσο ανηφορίζω, σκέφτομαι, καλά δεν ήταν το τραμ 28, μήπως να το ξαναπάρω, γιατί με περιμένει πολύ ανηφόρα ακόμα.
Έχουμε φτάσει στο Μιραντόρο ντε Σάντα Λουίζα, ένα από τα πιο όμορφα σημεία εδώ της Λισαβόνας. Βλέπουμε από τη μία θέα, ήρθαμε στην άλλη ουσιαστικά. Τι να σας πω ρε παιδιά, πανέμορφο σημείο. Φημίζεται για τα μπλε πλακάκια, θα σας τα δείξω σε λίγο. Και απλώνεται η Αλφάμα πίσω μας, η οποία ξεκινάει από το λόφο και φτάνει μέχρι κάτω την θάλασσα. Θα μπορούσε να είναι το σημείο καρτ ποστάλ της Λισαβόνας αυτό εδώ που έχω μπροστά μου, πραγματικά πανέμορφο. Έχω και άλλη κατσουνάδα από το φίλο μας το Γιάννη για την Αλφάμα, η οποία λέει: αν στη Λισαβόνα έφτασες, έλα στην Αλφάμα, ό,τι και να έχεις δει αλλού, εδώ η πόλη είναι χάρμα. Ο πύργος της Μπελέμ είναι πανέμορφος, η πλατεία εντυπωσιακή, η γέφυρα τεράστια. Όμως η ψυχή της Πορτογαλίας είναι εδώ, στην Αλφάμα. Το Κατσουνάδες Tour από τη Λισαβόνα, παιδιά, ένας υπέροχος προορισμός, ο οποίος θα είναι χωρισμένος σε 3 μέρη, τουλάχιστον στο μυαλό μου. Ξεκινάμε από τη Λισαβόνα, η οποία είναι η πόλη Λέγκο για εμένα, το ένα σπιτάκι πάνω στο άλλο χτισμένο με ωραία έντονα χρώματα, διαφορετικά, ωραίες αντιθέσεις, ονειρική πόλη. Σίγουρα αξίζει να την επισκεφτείτε. Και θα φύγουμε από την πόλη των Λέγκο, και εννοώ τη Λισαβόνα, για να πάμε στην πόλη της Σύντρας, όπου εκεί πλέον μιλάμε για την πόλη του παραμυθιού, με ωραία αρχοντικά, παραδοσιακά γραφικά, στενά σπίτια και πάρα πολλά κάστρα, παλάτια, δεν ξέρω πώς να σας το πω, θα τα δείτε και θα αποφασίσετε εσείς τι απ' όλα είναι, αναζητώντας πλέον το κάστρο του δικού μας παραμυθιού, του Κατσουνάδες Tour. Και φεύγοντας από εκεί θα καταλήξουμε λοιπόν στο Κασκάι, όπου είναι ένα ψαροχώρι το οποίο έχει μετατραπεί στην πιο σύγχρονη μαρίνα. Πολύ καλά θα πω τα πήγαν οι ψαράδες. Για να στρίψω έτσι από εδώ, να μπω λίγο στο γρασίδι που κάθονται όλοι. Θα φτιάξω και ένα τρίτο μέρος έτσι στη Λισαβόνα, τόσο πολύ μου άρεσε, τόσα πολλά πλάνα έχω δημιουργήσει, όπου το τρίτο μέρος θα έχει τα σημεία του αποχαιρετισμού, τα σημεία καρτ ποστάλ της πόλης, τα πιο γνωστά famous σημεία, τα οποία όμως βρίσκονται λίγο πιο έξω από την πόλη. Μιλάμε φυσικά για τον πύργο της Μπελέμ, για το ιερό του Χριστού και πόσα άλλα ωραία μέρη έχω ανακαλύψει, βρε παιδιά. Βασικά μαζί τα ανακαλύψαμε. Όλα αυτά όμως, για να μπορέσετε να τα απολαύσετε κι εσείς, θα πρέπει να με ακολουθήσετε στο κανάλι μου στο YouTube Κατσουναδολόγιο. Εκεί πραγματικά θα δείτε όλα τα επεισόδια που έχω φτιάξει με πάρα πολύ αγάπη και μεράκι για εσάς, μαζί με εσάς, με τις κατσουνάδες σας. Και επίσης μπορείτε να με βρείτε σε όλα τα social, ως Μη Σμυρνάκης θα με βρείτε, για να με ακολουθήσετε και να μου στείλετε και τις δικές σας κατσουνάδες για τα επόμενα επεισόδια που έρχονται. Ακολουθούν Βερολίνο, ακολουθεί Αθήνα και μετά ξεκινάμε ελληνικά νησιά σε Μήλο και Σέριφο, πρώτοι προορισμοί. Αυτά νομίζω. Λοιπόν, φίλοι μου, είμαστε στη Λισαβόνα. Άλλο ένα επεισόδιο του Κατσουνάδες Tour μόλις ξεκίνησε. Άλλο ένα πρόγραμμα που έχω
ετοιμάσει και δεν ξέρω αν θα το τηρήσω. Γιατί κάθε φορά ψάχνω πριν επισκεφτώ ένα μέρος και βρίσκω όλα αυτά τα τουριστικά αξιοθέατα κι όμως φτάνοντας εδώ, περπατώντας εδώ, γνωρίζοντας κόσμο από εδώ, μπορεί να βγάλω ένα μέρος και να πάω σε κάποιο άλλο που θα μου προτείνει κάποιος ντόπιος. Είναι το Κατσουνάδες Tour από τη Λισαβόνα. Ελάτε να πάμε καθεδρικό ναό. Άντεστε. Στενά, ανηφόρες και σπίτια κολλημένα μεταξύ τους. Εδώ ευτυχώς δεν άλλαξε η πόλη για να σε βολέψει, ίσως όμως θα πρέπει να αλλάξει εσύ ρυθμό για να βολευτείς. Έχουμε έρθει στον καθεδρικό ναό της Λισαβόνας, ο οποίος στέκεται εδώ από το 12ο αιώνα, εδώ πίσω μου. Πώς θα το δείξω καλύτερα, ορίστε. Θα σας βάλω πλάνα, μωρέ, θα τον ντύσω εγώ, κουπλί θα σας το κάνω. Παρά το μεγάλο σεισμό που έγινε εδώ στη Λισαβόνα, το κτίριο αντέχει. Ακόμα αντέχει και θα αντέξει, σας το λέω. Η αρχιτεκτονική του είναι γοτθικού ρυθμού. Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω, παιδιά. Και περπατάω εδώ, παιδιά, στην Αλφάμα, όπου είναι από τις παλαιότερες γειτονιές της Λισαβόνας. Πανέμορφα. Λοιπόν, θα σας πω τώρα την κατσουνάδα της φίλης μας της Μαριάννας, η οποία μας είπε αυτά τα στενά που βλέπετε είναι της Αλφάμα. Κυκλοφορήστε ελεύθερα, μη σας τρομάζει πράμα. Η Αλφάμα είναι μία από τις παλαιότερες γειτονιές της Λισαβόνας. Έχει κρατήσει το χαρακτήρα της. Πρέπει οπωσδήποτε να την επισκεφτείτε, να αφιερώσετε χρόνο να περπατήσετε στα στενά της. Αθλητικά παπούτσια φορέστε. Μην σκεφτείτε να έρθετε χωρίς αθλητικά παπούτσια. Αυτά νομίζω και συνεχίζω την εξερεύνηση. Βόλτα στον παραλιακό κάνουμε, παιδιά. Βόλτα. Έχω κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο να σας βρω εδώ μέσα στην Αλφάμα και πλησιάζω. Ούτε 5 λεπτά δεν έχω ακόμα. Οριακά χωράω να περάσω. Οριακά. Περπάτησα ανηφόρες, περπάτησα κατηφόρες, περπάτησα ευθείες, περπάτησα σε λόφους, στον παραλιακό, σε στενά μέσα, ανέβηκα, κατέβηκα σκαλιά, όλα τα έκανα, αλλά έφτασα εδώ που ήθελα,
στην παλιά πλατεία Αλφάμα. Εδώ καταλήγουν πάρα πολλά στενά, όπως θα δείτε, αλλά ο λόγος που ήθελα να έρθω εδώ είναι πολύ ιδιαίτερος. Δεν γίνεται να επισκεφτείς την Αλφάμα και να μην ακούσεις φάντο μουσική. Και εδώ ακριβώς πίσω μου είναι το Μουσείο Φάντο. Γιατί ήθελα να έρθω εδώ? Γιατί, παιδιά, η φάντο μουσική ταιριάζει απίστευτα πολύ με την κρητική μουσική. Το φάντο είναι παραδοσιακή μουσική της Πορτογαλίας. Δεν είναι για να διασκεδάσεις, είναι για να νιώσεις. Όπως ακριβώς και η κρητική μουσική, οι κρητικές μας μαντινάδες. Μιλάει για την απώλεια, την νοσταλγία, αγάπες που δεν ολοκληρώθηκαν και ανθρώπους που έφυγαν και δεν ξαναγύρισαν ποτέ. Και είναι δυνατόν να έχω φτάσει μέχρι εδώ και να μην σας πω μια κατσουνάδα, αρκεί να περάσω το δρόμο ασφαλής, χωρίς να με πατήσει κανένα κάρο, αυτοκίνητο. Στην Κρήτη έχουμε και λέμε μαντινάδες και στη Λισαβόνα φάντο μουσική για τους νταλκάδες. Περπατάω, για αλλού ξεκινάω, αλλού καταλήγω. Έτσι είναι, τα στενά εδώ σου μιλούν, σε φωνάζουν, σε καλούν, σου λένε έλα από εδώ και άσε αυτό που πας τώρα. Και εσύ απλά πρέπει να ακολουθήσεις. Χριστέ μου, πού κατεβαίνω. Και κάπου εδώ θέλω να πω την κατσουνάδα του φίλου μας του Αντώνη που λέει «Πολλές οι ομορφιές, μα και οι ανηφόρες. Πάνε γέρα περπάταγε, θα έρθουν και οι κατηφόρες». Άρε Αντώνη, εσύ σίγουρα έχεις έρθει εδώ. Και καθώς περπατώ συνεχίζω με τις κατσουνάδες σας, τις ατελείωτες κατσουνάδες, και περνάω στο φίλο το Σταύρο που μου έστειλε. Στη Λισαβόνα έφτασα και πήγα στην Αλφάμα. Μια συνοικία εξακουστή που είναι άλλο πράγμα. Γεια σου ρε Σταύρο. Οι κατσουνάδες δεν σταματούν ποτέ, παιδιά. Δεν σταματούν γιατί μου στέλνετε συνεχώς και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Καθώς περπατάω εδώ στον παραλιακό, θέλω να σας διαβάσω τις κατσουνάδες του φίλου μας του Γιώργου. Μάρκο, στο Πόρτο όταν πας, μα και στη Λισαβόνα. Όλοι θα σε υποδεχτούν, θα ανάψουν καπνογόνα. Μάθανε στον Ατλαντικό πως θα έρθει κριτικάκι και μια κατσούνα θα βαστά στο ένα το χεράκι. Και αυτές οι κατσουνάδες ήταν που ξεκινήσαμε το challenge της Πορτογαλίας, εγώ και ο Γιώργος παρέα. Βέβαια, ούτε στο Πόρτο θα πάω, ούτε κατσούνα έχω στο ένα χεράκι. Έχω βέβαια κατσούνο ζακετάκι και κατσούνο μπλουζάκι. Καθώς περπατάμε για τη Ροζ Οδό, βλέπετε πίσω μου το Μουσείο του Χρήματος. Εδώ μάλλον υπάρχει χρήμα, υπάρχει και μουσείο. Και περπατώντας έχουμε φτάσει εδώ στη Ροζ Οδό, όπου αυτός ο δρόμος δεν έγινε ροζ για λόγους ομορφιάς, αλλά για να αλλάξει γενικότερα η ιστορία του. Κάποτε ήταν περιοχή κόκκινων φαναριών με σκοτεινές ιστορίες λιμανιών. Το πραγματικό της όνομα είναι Ρουά Νόβα του Καρβάλιο. Είναι ζωντανό παράδειγμα πώς αλλάζει μια πόλη από σκοτεινό λιμάνι σε ένα σημείο σύγχρονης διασκέδασης. Η Pink Street ήταν κάποτε λιμάνι, στέκι ναυτικών και περιοχή παρακμής. Η πόλη ωστόσο δεν την έσβησε, την μετέτρεψε και σήμερα είναι σύμβολο αλλαγής. Βάφτηκε ροζ το 2011 και από τότε είναι ένα από τα πιο ζωντανά σημεία της νυχτερινής ζωής στη Λισαβόνα. Και η κατσουνάδα που έχω να σας πω είναι του φίλου μας του Αλέξανδρου που λέει «Η Pink Street ήταν λιμάνι από τα λίγα. Είχε τα μπαρ των ναυτικών που έκλειναν τα σπίτια».
Γεωργία, ήρθε η σειρά σου. Με την κατσούνα οδηγώ και στην Πορτογαλία. Θα πάτε βόλτα και θα βγει μια όμορφη πορεία. Γεωργία, καλώς ήρθες στο Κατσουνάδες Tour. Σε ευχαριστούμε πολύ και για αυτήν αλλά και όλες τις κατσουνάδες σου. Παιδιά, ανηφόρες, κατηφόρες, έχω λαχανιάσει, αλλά θα τις γυρίσω όλες σας τις κατσουνάδες και όλη τη Λισαβόνα. Εδώ έχουμε έρθει Thai Market αγορά για ποτάκι, φαγάκι, κοκτέιλάκι, ό,τι θέλετε παιδιά, εδώ θα το ευχαριστηθείτε. Ωραία πράγματα, πολλής κόσμος. Για ένα διάλειμμα θα πω ότι είναι. Στη Λισαβόνα σαν τα πας να φας τον μπακαλιάρο και με χιλιάδες συνταγές κάθε μέρα θα τρως κι άλλο και σήμερα θα δοκιμάσουμε μπακαλιάρο κέικ παιδιά με τυρί, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Αυτό είναι, θα φάω και θα σας πω. Η κατσουνάδα σου, φίλε μου Αναστάση, τα σπάει, όπως και ο μπακαλιάρος. Κλείνω γιατί πρέπει να πάω τώρα. Από τον πύργο της Μπελέμ θάλασσα μόνο βλέπεις και αποχαιρετάς μάτια που δεν τα ξαναβλέπεις. Κατερίνα, σε ευχαριστώ για την κατσουνάδα σου και τα κατάφερα και είμαι εδώ στον πύργο της Μπελέμ για να πω τη δική σου κατσουνάδα.
Γεια σου, γίνεται? φίλε μου Σταύρο. Τι κάνεις, κάνουμε, πώς καλημέρα. είσαι? Καλά, εσύ. Καλά, μια χαρά. Έφτιαξα μαλλί Τι για να λέει? μιλήσουμε, βλέπεις. Αυτά είναι. Κάτσε τώρα, εσύ θες κομμωτήριο. Εγώ δεν έχω κοτσιδάκια, εγώ έχω μόνο το κεντρικό, την κεντρική κεραία έχω, δεν έχω τα... Τέλεια, Τα τέλεια. Καλώς ήρθες λοιπόν εδώ στο Κατσουνάδες Tour, στη Λισαβόνα. Έχω Μια τόση χαρά. περιέργεια ποιες είναι οι κατσουνάδες που μου έχεις φυλάξει, γιατί μου έχεις στείλει κι άλλες πόσες. Πριν ξεκινήσουμε, δεν ξέρω πώς μπορώ να γυρίσω εδώ την κάμερα, να σου δείξω λίγο. Είμαι εδώ στον πύργο της Μπελέμ. Α, ωραία. Έχω βγάλει και για εκεί. Αλίμονο που δεν θα έχεις βγάλει για εδώ. Θα μου την πεις, την έχεις σημειωμένη? Θα πάω στον πύργο της Μπελέμ, που θάλασσα έχει θέα. Να δω το ηλιοβασίλεμα και άλλα πολλά ωραία. Υπέροχα, υπέροχα Σταύρο. Για πες, Θα άλλη. σου πω τώρα. Της Λισαβόνα στα βουνά τον βλέπω το Σμυρνάκι να έχει πάντα στη χέρα του πιτίδιο κατσουνάκι. Έτσι, και έχω έρθει χωρίς κατσούνα, αλλά φοράω κατσουνομπλουζάκι και κατσουνοζακετάκι. Χωρίς κατσούνα πήγες και εσύ εκεί πέρα. Πού να δεν μου το επιτρέπουνε ρε Σταύρο να την πάρω μαζί μου. Φοβούνται κάτι, σου λένε αυτό είναι όπλο εδώ πέρα, μην έχουμε καμία... Έτσι, έτσι. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη. Έχουμε κι άλλες, Ναι, τι, έτσι. Για να ακούσω. Λοιπόν, το κατσουναδολόγιο στη Λισαβόνα πάει και Κρήτη στον πολιτισμό που παντού τον εσκορπάει. Υπέροχη, υπέροχη. Αυτή πρέπει να την κάνω κατσουνάδα εκπομπής, ας πούμε. Είναι και μία ακόμα. Ναι. Της Κρήτης στην παράδοση, της τέχνης στη μαγεία, Μάρκος Μυρνάκη δείξε τους στην Πορτογαλία. Τον κατσουνάκι στη σχολή θα αφήσει ιστορία. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Σταύρο, σε ευχαριστώ πολύ, και ξέρεις ότι το Κατσουνάδες Tour με φέρνει στην Αθήνα. Θέλω, αν έχεις χρόνο, να γνωριστούμε και από κοντά. Αθήνα τώρα δύσκολο να κατέβω, άμα σε βγάλεις έναν δρόμο προς Λαύριο. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις. Με το Κατσουνάδες Tour δεν γυρνάμε μόνο την Ευρώπη, γυρνάμε και την Ελλάδα. Άλλωστε τώρα που καλοκαιριάζει, έχει τόσες ωραίες ομορφιές. Σταύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξέρεις ότι θα τα μοντάρω όλα και θα παίξουν στο επεισόδιο όταν θα βγει, γιατί δεν ξέρω πότε θα βγει. Θα χαρώ να σε ξαναέχω σε άλλο επεισόδιο, γιατί κατσουνάδες ξέρω ότι θα έχω. Από κατσουνάδες δεν ξεμένεις. Στο Τσακ Μπαμ θέλω να σου πω ότι και αυτές που μου βγάλες εχθές, τις γύρισα. Επιτόπου. Δηλαδή μία που σου είπα που είμαι, μία που μου έγραψες κατσουνάδες και μία που τις γύρισα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάω να συνεχίσω τώρα από εδώ. Θα πάω στο μοναστήρι του Ιερώνυμου. Σου έρχεται κάτι? Μα αφού ξέρεις ότι έχω και για εκεί, θα περίμενε, έχω σημειωμένη. Για βρες την, και δώσε μου πάσα να ξέρω πού να πάω, ας πούμε. Στον Άγιο Ιερώνυμο, μες στη μονή θα πάω. Να ανάψω θέλει ένα κερί για αυτούς που αγαπάω. Υπέροχη, υπέροχη κατσουνάδα. Και μετά ξέρεις που θα πάω. Μου έχεις και για εκεί. Γέφυρα 25 Απριλίου. 25 έφτασα τη γέφυρα τα Απρίλη και στο κεφάλι φόραγα το κρητικό μαντίλι. Και δεν έφερα μαντίλι. Το μαντίλι μπαίνει στη βαλίτσα. Στο επόμενο επεισόδιο. Στο Βερολίνο. Δεν πήρες κατσούνα, δεν πήρες μαντίλι, πιβούρια πήρες τουλάχιστον. Στο Βερολίνο τα υπόλοιπα. Για το Χριστούλη έχουμε? Για το ιερό του Χριστού? Το ιερό του Χριστού. Δεν θυμάμαι. Μετά τη γέφυρα είναι. Δεν μου είχες γράψει κάτι για ιερό του Χριστού. Ναι, δεν θυμάμαι αν το έγραψα, γι' αυτό. Σου δίνω αποστολή να βγάλεις μια κατσουνάδα για το ιερό του Χριστού που πάω. Εκεί θα είναι και ο τελικός προορισμός. Οκ. Λοιπόν, την έχεις. Είμαι σίγουρος ότι θα την έχουμε το που κλείσουμε τη βίντεο κλείσει. Είμαι σίγουρος ότι θα χτυπήσει το Messenger. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Σε χαιρετώ. Θα ξαναμιλήσουμε. Πάω να συνεχίσω έτσι το Κατσουνάδες Tour εδώ στη Λισαβόνα. Να προσέχετε. Να είσαι καλά. Χαιρετώ. Γεια. Εδώ υπάρχει η Μονή και το μοναστήρι. Θέλω να ξέρετε ότι η Μονή είναι ανοιχτή μεταξύ 2 με 5, πριν από αυτή την ώρα έχουν λειτουργία.
ενώ για το μοναστήρι η είσοδος είναι στα 18 ευρώ. Θέλω να σας πω κάτι άλλο για τη Μονή του Ιερώνυμου. Σίγουρα αξίζει να έρθετε. Απέναντι μετά είναι το Μνημείο των Ανακαλύψεων. Παιδιά, είναι πάρα πολύ όμορφα. Έχουμε φτάσει στο Μνημείο των Ανακαλύψεων. Εδώ όπου ξεκινούσαν οι ναυτικοί για το άγνωστο. Το μνημείο πίσω μου έχει 52 μέτρα ύψος, φτιάχτηκε προς τιμήν των εξερευνητών. Γιατί από εδώ που βλέπετε ξεκινούσαν όλοι για το άγνωστο. Μπροστά του βρίσκεται ένας χάρτης των θαλάσσιων διαδρομών. Πώς έχουν αλλάξει ρε παιδιά οι κοινωνίες, κάποτε ταξίδευαν για να ανακαλύψουν τον κόσμο, ενώ τώρα ταξιδεύουν απλά για να ανακαλύψουν τον εαυτό τους και νέες ταυτότητες. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε από εδώ, θα φύγουμε να πάμε μπροστά εκεί, θα διανύσουμε αυτήν εδώ τη γέφυρα 25 Απριλίου και θα φτάσουμε εκεί σε αυτό το άγαλμα του Ιησού Χριστού. Επόμενος προορισμός λοιπόν είναι η γέφυρα και ο Χριστός, το ιερό του Χριστού.